Γεια σας, τι κάνετε? Σήμερα θα μιλήσουμε γρήγορα για την τριάδα του Βίρκοφ. Τι είναι αυτή η τριάδα? Λοιπόν, μιλάμε για την τριάδα του Βίρκοφ όταν θέλουμε να δούμε το λόγο για τον οποίο κάποιος θα έχει έναν θρόμβο. Για ποιο λόγο κάποιος να εκδηλώσει θρόμβο οπουδήποτε? Λοιπόν, 1. Επιβράδυνση αιματικής ροής, δηλαδή το αίμα στα αγγεία ρέει πάρα πολύ αργά. Οπότε δίνεις χώρο στα αιμοπετάλια, στα κύτταρα να κάνουν εκεί πέρα έναν θρόμβο, να μαζευτούν όλα μαζί, γιατί δεν κουνιούνται. Γι' αυτό δίνουμε και τις αντιθρομβωτικές κάλτσες, έτσι ώστε ο άλλος να κινηθεί, οι μύες να συσπαστούν και να μην έχουμε μια στάση, μια λίμναση του αίματος. Εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα στο πόδι. Δεύτερο λόγο για τον οποίο θα έχουμε έναν θρόμβο, αυξημένη πυκτικότητα του αίματος, δηλαδή τα αιμοπετάλια μας είναι πολύ υψηλά. Είναι πολύ ψηλά τα αιμοπετάλια μας. Τα αιμοπετάλια είναι υπεύθυνα για τη δημιουργία θρόμβων, για να κλείνουν πληγές. Οπότε όταν είναι αυξημένα για οποιοδήποτε λόγο μπορεί να προκληθεί ένας ωραιότατος θρόμβος, όπως βλέπουμε εδώ. Μαζεύονται όλα μαζί, αυτό ήτανε. 3. Τραυματισμός ενδοθηλίου, πολύ σημαντικό. Βλέπουμε εδώ πέρα ένα αγγιάκι όμορφο και μια στιγμή βλέπουμε ότι παθαίνει εδώ πέρα, τραυματίζεται. Εδώ που βάλα το κίτρινο, τραυματίζεται. Και τι συμβαίνει? Ελάτε να το διορθώσουμε. Και έρχονται εδώ πέρα αιμοπετάλια, παράγοντες πήξης αίματος και λέει ελάτε και ας διορθώσουμε τη βλάβη. Και κοίτα όμως τι συμβαίνει, από έτσι μπαίνουμε εδώ και βλέπουμε ότι έχουμε ένα σχηματισμό θρόμβου. Οι καημένοι πήγαν να βοηθήσουν, αλλά να όμως που προκλήθηκε θρόμβος μέσα στο αγγείο. Συνοπτικά, επιβράδυνση ροής του αίματος, στάση, λίμνωση του αίματος, αυξημένη πυκτικότητα του αίματος, έχεις υψηλά αιμοπετάλια. Και τρίτον, τραυματίζεται το ενδοθήλιό σου. Πάνω στο τραυματισμό του ενδοθηλίου πάω να πω ότι αυτοί που έχουν ζακχαρώδη διαβήτη έχουν αυξημένη γλυκόζη στο αίμα τους, κάτι που θα τους κάνει βλάβη στα αγγεία. Πολύ σημαντικό. Αυτά για την τριάδα του Βίρκοφ, ελπίζω να τα καταλάβατε όλα.